Η πιο συνήθις κατηγορία που εξτομίζουν όσοι κομπλεξικοί προσπαθούν να μειώσουν το εθνικό σας συναίσθημα και να υποβαθμίσουν την Επανάσταση του 1821 είναι ότι οι Έλληνες επαναστάτες ήταν Αρβανίτες και ότι δεν μιλούσαν καθόλου ελληνικά. Μάλιστα το λένε και ολίγοντι κακόβουλα ότι δηλαδή οι Έλληνες ως τότε είχαν χάσει την ιστορική του συνέχεια και ότι είχαν καταστεί πλέον ένα μείγμα γενικώς Βαλκάνιων λαών, ειδικώς δε Αλβανών. Όντως, η φάση με τους Αρβανίτες είναι λίγο περίεργη. Είναι Αλβανοί, είναι Έλληνες, τι είναι τέλος πάντων. Λοιπόν, επειδή το βίντεο είναι μεγάλο, βάλτε κάτι να πιείτε, ουισκάκι κατά προτίμηση, χειμώνας είναι ακόμα, μη σας ξεγελάει η ζέστη. Συνοδεύστε και με τίποτα ξηροκάρπια. Βέβαια, οι πιο μερακλείδες θα βάλουν ας πούμε καπνιστό σολομό, κάποια σοκολάτα με πορτοκάλι, κάποιο μπλε τυρί. Έχετε επιλογές. Γενικά, βάλτε κάτι να φάτε και να πιείτε, αράξτε και πάμε όλοι μαζί να απαντήσουμε σε όλους αυτούς τους αδιάβαστους και κακίτρεχες. Πάμε. Σύμφωνα με το λεξικό του Μπαμπινιώτη, η λέξη προέρχεται από το τοπονύμιο Άρβανα, το οποίο με τη σειρά του προέρχεται από το αλβανικό Άρβανα, ενώ ως Αρβανίτες νοούνται, όπως αναφέρει, οι αλβανικής καταγωγής Έλληνες της Βορείου Υπήρου. Δεν αρκεί ένα όνομα για να αποδοθεί η εθνική ταυτότητα. Πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι οι Βούλγαροι, οι οποίοι ενώ προέρχονται από τουρκικά φύλλα, σήμερα ανθρωπολογικώς και γενετικώς δεν έχουν καμία σχέση με τα τουρκικά φύλλα της Κεντρικής Ασίας. Όπως για παράδειγμα στο Κυργιστάν. Είναι όμως έτσι. Ας τα πάρουμε όμως με τη σειρά. Ο αρχαίος Έλληνας γεωγράφος Στράβων, αλλά και πολλοί άλλοι γεωγράφοι και ιστορικοί, οριοθετούν με ακρίβεια την Ήπειρο και την Ηλυρία, λέγοντας ότι δεξιά της Εγνατίας Οδού βρίσκονται τα ελληνικά έθνη και αριστερά τα ηλυρικά. Ο μεγάλος Βυζαντινός ιστορικός Προκόπιος θέτει συγκεκριμένα ως ανώτατο όριο της Υπήρου την αρχαία Επίδαμνο, δηλαδή το σημερινό Δυράχιο, και ουσιαστικά την πορεία του ποταμού Σκούμπιν στη σημερινή Αλβανία. Άρα βλέπουμε με σαφήνεια μέχρι πού έφταναν τα όρια της Υπήρου και κατ' επέκταση της Ελλάδος στον αρχαίο κόσμο. Κρατήστε αυτή την πληροφορία γιατί αποτελεί τομή για τη συνέχεια του βίντεο. Οι πρώτες αναφορές για τους Αρβανίτες ανιχνεύονται στο Βυζάντιο, στα γραπτά του ιστορικού Μιχαήλ Αταλιάτη, αλλά και στην περίφημη Αλεξιάδα της ιστορικού Άννας Κομνηνής. Στα γραπτά του Αταλιάτη, ο όρος Αρβανίτες αναφέρεται γενικά σε κατοίκους των Βαλκανίων και αυτή είναι η πρώτη τεκμηριωμένη αναφορά για το ζήτημα. Υπενθυμίζω ότι ο Αταλιάτης είναι πολύ ακριβολόγος και λεπτολόγος και προφανώς έχει λόγο που διακρίνει Αλβάνους και Αρβανίτες. Κοιτίδα τους θεωρείται το αρχαίο Άρβανον, περιοχή στη σημερινή Αλβανία, από όπου έχουμε και τα πρώτα μεταναστευτικά κύματα τον 11ο με 15ο αιώνα μετά Χριστόν, πολύ χοντρικά, και σε αυτό προσθέστε και την πίεση από τους βόρειους λαούς όπως ήταν οι Σέρβοι. Φυσικά οι μεταναστεύσεις αυτές έγιναν κυρίως για οικονομικούς λόγους. Οι πληθυσμοί αυτοί μετακινήθηκαν κυρίως στην Ήπειρο, τη Θεσσαλία, τη στερεά Ελλάδα, την Αττική και την Πελοπόννησο και χρησιμοποιήθηκαν από Βυζαντινούς και Βενετούς ως πολεμιστές. Τα επόμενα μεταναστευτικά ρεύματα συνέβησαν επί τουρκοκρατίας. Πάμε όμως τώρα στο ζουμί. Ο Δημήτρης Πανομήτρος αναφέρει πως οι κάτοικοι του Αρβάνου ήταν Ρωμιοί ακρίτες του στρατιωτικού θέματος του Δυραχείου τουλάχιστον από τον 9ο αιώνα και απέκρουαν τις επεκτατικές κινήσεις Σλάβων και Φράγκων και πως ήταν συνειδητά χριστιανοί Ορθόδοξοι. Ο αγωνιστής του 1821 Διονύσιος Σουρμελής αναφέρει ότι στην Ελλάδα χριστιανοί αλβανικής καταγωγής πολλές φορές έβλεπαν με κάποια συμπάθεια τους Τουρκαλβανούς λόγω φυλής και γλώσσας και έτσι βλέποντας το αυτό πολλοί Έλληνες για να αποφύγουν τις διώξεις από αυτούς, αλλά και αργότερα από τους Οθωμανούς οι οποίοι ήταν πιο φιλικοί με τους Αλβανούς, υιοθέτησαν για προστασία και καμουφλάρισμα αλβανική ενδυμασία και γλώσσα. Αναγκάστηκαν λοιπόν πολλοί Έλληνες να εξαλβανιστούν, ας μου επιτραπεί η λέξη, ώστε να μπορέσουν να επιβιώσουν σε ένα πολύ εχθρικό περιβάλλον. Γι' αυτό και πολλαπλασιάστηκαν οι δίγλωσσες κοινότητες. Ο Σουρμελής αναφέρει μάλιστα ότι αυτοί οι πληθυσμοί είχαν διατηρήσει πανάρχαια ελληνικά έθιμα και αυτό είναι μία απόδειξη της ελληνικής καταγωγής τους. Έτσι εξηγούνται λοιπόν οι πολυάριθμες αρβανίτικες εστίες που εμφανίζονται στην Ελλάδα. Δεν μιλάμε δηλαδή για κάθοδο στην Ελλάδα αμιγώς αλβανικών πληθυσμών. Αν οι χιλιάδες των λεγόμενων Αλβανών που μετανάστευσαν εκείνη την εποχή στην Ελλάδα ήταν αλβανικής εθνικής συνείδησης και μιλούσαν αποκλειστικώς αλβανικά, τότε θα είχαμε ακόμα και σήμερα μια μεγάλη και ομοιογενή αλβανική μειονότητα, όπως συμβαίνει με εκείνη του Κωσυφοπεδίου της Σερβίας ή τους Αλβανούς των Σκοπίων. Όπο, βάστα λίγο. Είναι Έλληνες οι Αρβανίτες δηλαδή? Εδώ θα κάνουμε μια πολύ κρίσιμη, μεγάλη βέβαια, αλλά κρίσιμη παρένθεση πριν προχωρήσουμε στη συνέχεια του βίντεο.
Είτε συμφωνεί κανείς είτε διαφωνεί, τα δύο βασικά επιστημονικά εργαλεία με τα οποία μπορούμε να μελετήσουμε γενετικές ομοιότητες και διαφορές ανάμεσα σε πληθυσμιακές ομάδες είναι η γενετική και η παλαιοανθρωπολογία. Επιστήμες αναγνωρισμένες που διδάσκονται παγκοσμίως. Η παλαιοανθρωπολογία μελετά την εξέλιξη του ανθρώπινου είδους και καταδεικνύει εκτός των άλλων τις διαφορές και τις ομοιότητες ανάμεσα στον Homo erectus, τον Homo sapiens κτλ. Με τον ίδιο τρόπο αναγνωρίζει τα χαρακτηριστικά και των σημερινών ανθρώπων και τους κατατάσσει σε φυλές βάσει των όμοιων φαινοτυπικών χαρακτηριστικών τους καθαρά για λόγους μελέτης. Ως κύριες φυλές αναφέρονται οι Καυκάσιοι, οι Νεγροειδείς, οι Αυστραλοειδείς και οι Μογγολοειδείς, ενώ πολλοί προσθέτουν σε αυτό το σχήμα και τους Ιθαγενείς της Αμερικής. Από εκεί και κάτω διακρίνονται επιμέρους τύποι για κάθε φυλή που για τους Καυκάσιους είναι ο Μεσογειακός τύπος, ο Νορδικός, ο Δυναρικός, ο Αρμενοειδής και διάφοροι άλλοι. Η επιστήμη αυτή χρησιμοποιείται ευρέως από τα εγκληματολογικά εργαστήρια ώστε να καταστεί δυνατή η αρχική ταυτοποίηση ενός σκελετού αγνώστων στοιχείων, ειδικά στην Αμερική που χαρακτηρίζεται από πανσπερμία εθνών. Οι διαφοροποιήσεις των φυλών λοιπόν υπάρχουν και με αυτές έχουν ασχοληθεί καταξιωμένοι ανθρωπολόγοι του παρελθόντος όπως ο Κόνραντ Άρεντσμπεργκ, η Ήλσε Σβιντέτσκι, ο Τζον Λόρενς Έιντζελ, ο Εζέν Πίταρτ, ο Γιώζεφ Ντένικερ, η Όλγα Νεκράσοφ και πολλοί άλλοι. Στη Βαλκανική Χερσόνησο προϊστορικά επικράτησαν δύο ανθρωπολογικά φύλλα. Ο Μεσογειακός τύπος στις σημερινές περιοχές της Ελλάδος και της Βουλγαρίας και ο Δυναρικός τύπος στη σημερινή Αλβανία, σε όλη την πρώην Ιουγκοσλαβία και τη Ρουμανία. Τώρα μιλάμε καθαρά γεωγραφικά για να καταλάβετε λίγο την εξάπλωσή τους. Όσοι ανήκουν στον λεγόμενο δυναρικό τύπο είναι κατά βάση βραχικέφαλοι, με κάπως καστανά μαλλιά και μάτια, μακρόστενο πρόσωπο, γρυπή μύτη, κάπως καστανόξανθο δέρμα, ψηλό ανάστημα και δυνατό κορμό, φαρδείς ώμους και στέρνο και συνήθως κρανίο που χαρακτηρίζεται από πλατεϊνία, είναι δηλαδή πλατή. Τα κάπως αντίθετα, ας πούμε, ότι ισχύουν για το μεσογειακό τύπο. Θα μου πείτε τώρα, so fucking what, ας πούμε, γιατί τα λέμε αυτά. Κοιτάξτε. Η Αλβανία απαρτίζονται από δύο μεγάλες πληθυσμιακές ομάδες, οι οποίες έχουν μάλιστα και σαφείς πολιτισμικές διαφορές μεταξύ τους, όπως για παράδειγμα στη γλώσσα, τους Γκέγκιδες και τους Τόσκιδες. Να φανταστείτε, ο Γερμανός φιλόλογος και ειδικός στην αλβανική ιστορία, Johann Georg von Hahn, που θεωρείται μάλιστα και ο πατέρας της αλβανολογίας, διασώζει περιστατικό όπου απεσταλμένοι του Αλή Πασά των Ιωαννίνων στο Μουσταφά Πασά τη Σκόδρα έπρεπε να συνοδεύονται από μεταφραστές για να μπορέσουν να συνεννοηθούν με τους Γκέγκιδες που θα συναντούσαν εκεί. Οι διαφορές όμως Γκέγκιδων και Τόσκιδων ανιχνεύονται και σε ανθρωπολογικό επίπεδο. Ο μεγάλος ανθρωπολόγος Εζέν Πίταρτ, αλλά και άλλοι, αναφέρουν πως οι Γκέγκιδες είναι για παράδειγμα βραχικέφαλοι με ψηλό ανάστημα, μεγάλη μύτη κλπ. Διατηρούν δηλαδή δυναρικά ανθρωπολογικά γνωρίσματα σε αντίθεση με τους Τόσκιδες, οι οποίοι είναι βραχικέφαλοι με μικρότερο ανάστημα, μικρότερη μύτη, πιο μελαμψή, δηλαδή έχουν γνωρίσματα μεσογειακά, όπως εμείς οι Έλληνες. Το φυσικό όριο μεταξύ Γκέγκιδων και Τόσκιδων ποιο είναι, φαντάζεστε? Φυσικά ο ποταμός Σκούμπιν που είπαμε στην αρχή του βίντεο. Το πιάσατε το υπονοούμενο τώρα, έτσι? Τώρα καταλαβαίνουμε γιατί σας είπα να κρατήσετε αυτή την κρίσιμη πληροφορία σχετικά με το πού τελειώνουν τα ελληνικά φύλλα στη Βόρεια Ήπειρο. Στο σημερινό λοιπόν ποταμό Σκούμπιν. Οι Τόσκιδες λοιπόν, μέρος των οποίων είναι και οι Αρβανίτες, έχουν δεχτεί τόνους ελληνικής επιρροής ανά τους αιώνες. Αλλά και στα νεότερα χρόνια, το 1853, ο Γάλλος πρόξενος της περιοχής των Ιωαννίνων αναφέρει μεγάλους ελληνικούς πληθυσμούς στην περιοχή της Δρόπολης και του Αργυροκάστου. Ενώ το ίδιο λέει το 1897 ο Γερμανός γεωγράφος Άλφρεντ Φίλιψον για την Πογονιανή. Ταυτόχρονα, το 1923 ο Κωνσταντίνος Άμαντος αναφέρει το πόση συγγένεια είχαν οι Έλληνες με τους Τόσκιδες που σχεδόν δεν τους ξεχώριζε. Φαίνεται λοιπόν ότι η περιοχή νοτίως του ποταμού Σκούμπιν διατήρησε το ελληνικό στοιχείο όλους αυτούς τους αιώνες και αυτό αποτυπώθηκε και πολιτισμικά και ανθρωπολογικά. Απόδειξη αυτή τη σύνδεση Τόσκιδων και Ελλήνων αποτελεί και μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα του Θεόδωρου Πίτσιου τη δεκαετία του 70, στην οποία συνέκρινε τα χαρακτηριστικά Αρβανιτών της Πελοποννήσου, ντόπιων Ελλήνων και Αλβανών. Συνέκρινε συγκεκριμένα 16 ανθρωπολογικά γνωρίσματα και διαπίστωσε πως αυτά των Αρβανιτών βρίσκονται εντός του εύρους των αριθμών των Πελοποννησίων και προσέξτε, συχνά αποκλίνουν από το μέσο όρο σε κατεύθυνση αντίθετη από αυτή των Αλβανών. Επιπροσθέτως, τις προαναφερθήσεις διαφορές μας επιβεβαιώνει και η επιστήμη της γενετικής που
επίσημος κλάδος της βιολογίας έχει ως αντικείμενό της τη μελέτη των γονιδίων και της κληρονομικότητας στα έμβια όντα. Στη διδακτορική διατριβή του το 2007, ο βιολόγος Παναγιώτης Δελιγιαννίδης επισημαίνει τις διαφορές Αλβανών και Ελλήνων, αναφέροντας τα εξής πολύ σημαντικά. Εξετάστηκαν αλβανικοί πληθυσμοί από το Κόσοβο και την Ελλάδα από τη μία και Έλληνες από την άλλη. Διαβάζουμε στη σελίδα 113. Μεταξύ αλβανικών πληθυσμών δεν παρατηρήθηκε στατιστικά μεγάλη διαφοροποίηση σε κανέναν από τους εξεταστέντες δείκτες. Αντίθετα, στη σύγκριση μεταξύ ελληνικού και αλβανικού πληθυσμού παρατηρήθηκαν 7 στατιστικά σημαντικές διαφορές στους παρακάτω δείκτες. Ο διεθνούς κύρους γενετιστής Κωνσταντίνος Τριανταφυλλίδης υποστηρίζει πως η γενετική σύσταση Αλβανών και Ελλήνων διαφέρει σημαντικά, πηγαίνοντας το όμως και ένα βήμα παρακάτω. Στο βιβλίο του «Η γενετική ιστορία των Ελλήνων», για το οποίο έχει συνεργαστεί με πλήθος επιστημόνων και ερευνητικών φορέων, στις σελίδες 224 και 225 διαβάζουμε. Η γενετική σύσταση ξεχωριστών υποπληθυσμών της Αλβανίας εξετάστηκε με τη χρήση μικροδορυφορικών δικτών του χρωμοσώματος Ψ, καθώς επίσης και απλών νουκλεοτιδικών πολυμορφικών δικτών. Η χαμηλότερη γενετική ποικιλότητα που παρατηρήθηκε στους γκέγκιδες σημαίνει έναν υψηλότερο βαθμό αναπαραγωγικής απομόνωσης σε σχέση με τους τόσκιδες. Το γενετικό προφίλ των τόσκιδων είναι συμβατό με την ποικιλότητα που αναμένεται να έχει ένας παμικτικός πληθυσμός με προέλευση από την Νότιο Βαλκανική. Είναι ενδιαφέρον ότι οι γενετικές αποστάσεις έδειξαν στατιστικώς σημαντικές διαφορές μεταξύ γκέγκιδων και τόσκιδων, ενώ αντίθετα δεν ήταν στατιστικώς σημαντικές ανάμεσα στους τόσκιδες και τους Έλληνες. Έτσι, θεωρητικά, αναμένεται η πληθυσμιακή ομάδα των χριστιανών Αρβανιτών που ομιλούν την τοσκική διάλεκτο της αλβανικής γλώσσας και κατάγονται από τους πληθυσμούς της Νότιας Αλβανίας που μετακινήθηκαν προς τον ελλαδικό γεωγραφικό χώρο το Μεσαίωνα να έχουν παρόμοια γενετική σύσταση με τους Έλληνες. Άρα φτάνουμε στο πρώτο μεγάλο μας συμπέρασμα, ότι οι Αρβανίτες που προέρχονται από τους τόσκιδες ζούσαν στη Βόρεια Ήπειρο, μια περιοχή στην οποία άκμαζε επί αιώνες το ελληνικό στοιχείο και έτσι συνδέονται με τους Έλληνες τόσο πολιτισμικά όσο και γενετικά. Οι Αρβανίτες λοιπόν έχουν πολύ φυσιολογικά μια ισχνή δυναρική επιρροή, πλην όμως αυτό ουδόλως τους διαφοροποιεί από τους υπόλοιπους Έλληνες. Οι Αρβανίτες λοιπόν δεν είναι Αλβανοί και οι ίδιοι οι Αλβανοί ουδέποτε τους θεώρησαν δικούς τους. Σε αντίθεση με τους Τσάμιδες, οι οποίοι ήταν ένας αμυγής αλβανικός πληθυσμός και ως τέτοιοι θεωρούνταν και από την ίδια την Αλβανία. Ο φιλέλληνας Τόμας Γκόρντον επισημαίνει ότι Αρβανίτης σήμαινε γενικά μισθοφόρος από τα Βαλκάνια, όρος που περιελάμβανε και Έλληνες και Σέρβους και άλλους. Σε πηγές του 19ου αιώνα, Αρβανίτες ονομάζονται και οι Αλβανοί μουσουλμάνοι που μάχονταν μαζί με το Οθωμανικό κράτος ή τον Αλή Πασά ή ταυτόνομα ως ληστές, όπως μαρτυρούν και πολλά δημοτικά τραγούδια της εποχής. Εδώ θα κάνουμε μια μεγάλη διευκρίνηση που θα μας βοηθήσει για τη συνέχεια. Αλβανική εθνική συνείδηση και αλβανικό έθνος μέχρι τον 19ο αιώνα δεν υπήρξε ποτέ. Οι τότε κάτοικοι της σημερινής Αλβανίας χωρίζονταν ανάλογα με τη θρησκεία τους. Οι Ορθόδοξοι ήταν οι Ρωμιοί, σαν να λέμε Έλληνες, ενώ οι Μουσουλμάνοι ένιωθαν πολλές φορές Τούρκοι, εξού και ο όρος Τουρκαλβανός. Οι αρβανίτικες φατρίες γενικά παρέμειναν πιστές στην Ορθοδοξία σε αντίθεση με τους Αλβανούς που ασπάστηκαν το Ισλάμ όπως προαναφέραμε. Σκεφτείτε τώρα το ότι κατεβαίνοντας στην Ελλάδα δεν έφεραν μαζί τους καθόλου μουσουλμανικούς πληθυσμούς ούτε έχτισαν τζαμιά, ίσως εμέσως να ομολογεί ότι δεν ήθελαν να έχουν καμία σχέση ούτε με τους Τούρκους ούτε με τους Τουρκαλβανούς. Ακόμα και οι πηγές οι οποίες ρητά τους αναφέρουν ως Αλβανούς υπογραμμίζουν ότι οι ίδιοι είχαν ελληνική εθνική συνείδηση. Για να σας πω και μια άλλη σημαντική λεπτομέρεια, όπου και να εγκαταστάθηκαν δεν υπήρξαν αντιδράσεις από τους ντόπιους. Γενικά, όπως έχετε καταλάβει, στις ξένες πηγές υπάρχει τεράστια σύγχυση σχετικά με τον όρο Αρβανίτης και Αλβανός και το τι εννοούν κάθε φορά. Ο λόγος είναι ότι οι ξένοι έχουν ένα δικό του σκεπτικό ως προς το από ποια στοιχεία συγκροτείται τελικά ένα έθνος και αυτό τους οδηγεί σε διαφορετικές ερμηνείες κάθε φορά. Δίνουν τεράστια βάση στη γλώσσα, κάτι που από μόνο του όμως δεν είναι αποδεικτικό εθνικής ταυτότητας. Απόδειξη γι' αυτό είναι οι Έλληνες τουρκόφωνοι της Μικράς Ασίας ή οι Ιταλόφωνοι της Νότιας Ιταλίας. Στην ελληνική αντίληψη, η σύγχυση μεταξύ Αλβανού και Αρβανίτη δημιουργείται επειδή οι δύο όροι μοιάζουν ηχητικά. Η ομοιότητα αυτή όμως είναι μόνο επιφανειακή. Οι ίδιοι οι Αλβανοί αποκαλούν τον εαυτό τους Σκυπετάρ και τη χώρα τους Κυπερία. Η παρόμοια γλώσσα Αλβανών και Αρβανιτών δεν σημαίνει ότι είχαν ή έχουν και την ίδια εθνική συνείδηση. Μην ξεχνάτε ότι Σέρβοι, Βόσνοι και Κροάτες μιλούν σχεδόν ακριβώς την ίδια γλώσσα, παρόλα αυτά όμως συγκρούστηκαν στον εμφύλιο της Ιουγκοσλαβίας και δημιούργησαν ξεχωριστά κράτη. Nie vajzë një kopile, nie vajzë një kopile, nie vajzë një kopile këtu në Gito, një këtu në Gito,
Nimacoga me Enra, Τσεκά Βάιζα, Κουρδοβέινε στο πει τα σάνε. Έκανε τούτη ατά, καν τρέκουν βέτουμ. Αυτό έκανε τρέκουν βέτουμ. Βέτουμ. Εις ντρούκες του. Είναι βουρανουζιά, αργά, εγκρόχα κάτω, αργά, Tări Iorgoni, tutti reținolect, ghisnu viei. Ολοφόνιο, ρετσίνι. Τα αρβανίτικα είναι μία μίξη ελληνικών, λατινικών, τουρκικών, ντόπιων, βαλκανικών, ως εκ τούτου έχουν και μία ομοιότητα και με τα αλβανικά. Και έτσι βρίσκουν την ευκαιρία κάποιοι που θέλουν να ασελγίσουν στην ελληνική ιστορία, αναφέροντας ότι οι αρβανίτικοι πληθυσμοί που μετανάστευσαν εκείνη την περίοδο στην Ελλάδα ήταν Αλβανοί. Ασφαλώς στην Αλβανία, λόγω διωγμών, λόγω έλλειψης σχολείων, άρα και έλλειψης μορφωμένων ανθρώπων, δεν ήταν εύκολο να διατηρηθεί η απαιτητική και περίπλοκη ελληνική γλώσσα σε πληθυσμούς ορεσίδιους, οικονομικά και κοινωνικά εξαθλιωμένους. Η αλβανική λοιπόν ήταν σαφώς απλούστερη απέναντίας, άρα και πιο προσιτή στον ευρύ πληθυσμό. Επιπλέον, υιοθετήθηκε και για λόγους προστασίας, όπως είπαμε πριν, από ελληνικά τμήματα του πληθυσμού που υιοθέτησαν επίτηδες στην αλβανική εντός εισαγωγικών κουλτούρα για να ξεφύγουν από τις διώξεις. Έτσι, πολλά χωριά, ακόμα και στις βόρειες περιοχές της Ελλάδος, παράτησαν την ελληνική χάριν της αλβανικής καθαρά για λόγους και μόνο επιβίωσης. Χαρακτηριστικό είναι το παράδειγμα των Σουλιωτών, οι οποίοι αρβανίτες όντες μιλούσαν και ελληνικά και αλβανικά, παύλα αρβανίτικα έτσι, και ήταν περήφανοι για την ελληνική τους καταγωγή. Η θεωρία ότι κάποιοι από τους επαναστάτες δεν γνώριζαν ελληνικά είναι αστεία, είναι ανιστόρητη, είναι και ύποπτη, μη σας πω. Δείτε τι λένε λοιπόν μερικές πηγές της εποχής, ξένες μάλιστα. Ο Αμερικανός ιατρός Σάμιουελ Χάου, που εργάστηκε στην Ελλάδα κατά την Ελληνική Επανάσταση, αναφερόμενος στην Ύδρα και τις Πέτσες, αναφέρει στο βιβλίο του το 1828 πως οι Αρβανίτες μιλούν αρβανίτικα μεταξύ τους, αλλά γνωρίζουν και άπτεστα ελληνικά. Ο Αμερικανός πρέσβης Ρούφους Άντερσον το 1829 καταπιάνεται με την Αργολίδα και άλλες περιοχές, υποστηρίζοντας πως όλοι ξέρουν ελληνικά ανεξαρτήτως καταγωγής, ενώ κάτι παρόμοιο αναφέρει και ο Ιεραπόστολος Τζον Χάρτλεϊ το 1831. Για να μην σας κουράσω τώρα, τα παραδείγματα είναι πάρα πολλά και δεν έχει νόημα. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα που φέρνουν όλοι αυτοί στο τραπέζι είναι ότι ο Μάρκος Μπότσαρης δεν μιλούσε ελληνικά, όπως υποτίθεται και όλοι οι Σουλιώτες. Ή ίσχυε κάτι τέτοιο όμως για τον Μάρκο Μπότσαρη? Στα 19 του χρόνια, κατά παραγγελία του Γάλλου διπλωμάτη και ιστορικού Φρανσουά Ποκεβίλ και με τη βοήθεια του πατέρα του, του θείου του και του πεθερού του, μιας και ο ίδιος δεν ήξερε πολλά γράμματα, συνέγραψε ένα ελληνοαλβανικό γλωσσάριο που αποτελεί μάλιστα και το πρώτο ελληνοαλβανικό λεξικό. Η ονομασία του έργου αυτού, όπως μας πληροφορεί και ο ίδιος ο Μπότσαρης, είναι λεξικόν της ρωμαϊκής και αρβανιτικής απλής. Το χειρόγραφο αφιερώθηκε από τον Ποκεβίλ στην Εθνική Βιβλιοθήκη των Παρισίων και παρουσιάζεται στο βιβλίο του Voyage dans la Grèce στον δεύτερο τόμο. Είναι γραμμένο με ελληνικά γράμματα, μερικά εκ των οποίων έχουν περίεργη μορφή και ίσως τα είχε επινοήσει ο ίδιος ο Μπότσαρης. Ο ακαδημαϊκός Τίτος Γιοχάλας, που μελέτησε εις βάθος το χειρόγραφο, θεωρεί πως ο Μπότσαρης έγραφε τα ελληνικά λήματα και μεγαλύτερη την αντίστοιχη αλβανική μετάφραση. Είχε παλαιότερα υποστηριχθεί από κάποιους ότι το λεξικό γράφτηκε για να εξυπηρετήσει την επικοινωνία και συνεννόηση μεταξύ των Σουλιωτών και των άλλων Ελλήνων, όμως κατά τον Γιοχάλα αυτό δεν θεωρείται πιθανό, διότι αφενός οι Σουλιώτες μιλούσαν ελληνικά και αφετέρου το περιεχόμενο του λεξικού δεν είναι χρηστικό για την καθημερινή ζωή. Μετά την απελευθέρωση, οι αμιγώς ελληνόφωνοι και πιο μορφωμένοι Αρβανίτες εγκατέλειψαν τα χωριά και εγκαταστάθηκαν σε πόλεις και κυρίως στην Αθήνα, όπου είχαν καλύτερη εξέλιξη στο στρατό, στη διοίκηση και στην πολιτική. Σήμερα επιβιώνουν πολλά αρβανίτικα τοπονύμια όπως οι Σπέτσες, η Βάρκιζα, τα Λιώσια και η Πλάκα και πολλά ακόμη. Είναι ενδεικτικό ότι πολλοί στρατηγοί, ναύαρχοι και πρωθυπουργοί της Ελλάδος ήταν Αρβανίτες, όπως ο Δημήτριος Βούλγαρης, οι Μιαούλιδες, οι Κουτουριώτιδες, οι Πάγκαλοι και άλλοι. Στα αρβανιτοχώρια έμειναν κυρίως οι φτωχοί χωρικοί που δυστυχώς επί πολλά χρόνια έμεναν στάσιμοι. Η αρβανιτοφωνία διατηρήθηκε κυρίως για δύο λόγους. Πρώτον, διότι τα κορίτσια δεν πήγαιναν σχολείο και στρατό, άρα δεν μάθαιναν ελληνικά. Αργότερα, ως μητέρες, μοιραία μάθαιναν στα παιδιά τους αρβανίτικα. Ένας επιπλέον λόγος είναι η επιθυμία των Αρβανιτών να κρατήσουν μια κωδική εντός εισαγωγικών διάλεκτο, ώστε να τη χρησιμοποιούν όταν δεν ήθελαν να γίνει αντιληπτό αυτό που ήθελαν να πούν. Για τον ίδιο δηλαδή λόγο που επί τουρκοκρατίας πολλοί Έλληνες μάθαιναν επίτηδες τουρκικά, όπως και πολλοί Τούρκοι ελληνικά. Να ξέρετε πως το αλβανικό αίμα που ρέει στις φλέβες των Αρβανιτών και των λοιπών Ελλήνων
είναι τόσο μα τόσο ισχνό που αποτελεί σταγόνα στον ωκεανό μπροστά στο ελληνικό αίμα που ρέει στις φλέβες των σημερινών μάλιστα Αλβανών. Η ανάμειξη των Αρβανιτών με τους πολυπληθέστερους ελληνικούς πληθυσμούς ανά τους αιώνες είχε ως αποτέλεσμα να αφομοιωθούν από τους Έλληνες τόσο πολιτισμικά όσο και γενετικά. Διότι δεν μπορούν 5, 10, 100, 50, 200.000, βάλτε όσους θέλετε, με την κάθοδό τους στην Ελλάδα να αλλοιώσουν το ανθρωπολογικό αποτύπωμα μιας περιοχής πληθυσμιακά τουλάχιστον δεκαπλάσιας. Και μάλιστα μέσα σε 100, 200 ή 300 χρόνια. Είναι αδύνατο να προκληθεί φυλετική διαφοροποίηση από μεταναστευτικά ρεύματα παρά τις ακούσεις ή εκούσιες επιμιξίες. Για να γίνει κάτι τέτοιο θα πρέπει να υπάρξουν πραγματικά ογκώδεις μεταναστευτικές κινήσεις και ειρηνική συνύπαρξη για πάρα πολλά χρόνια για να συμβεί αυτό. Κάτι τέτοιο όμως ιστορικά είναι πάρα πολύ σπάνιο. Το τι εθνική συνείδηση είχαν οι Αρβανίτες φαίνεται και από πολλές άλλες μικρές αλλά σπουδαίες λεπτομέρειες της ιστορίας. Σε μια εποχή που δέσποζε πάνω από το κεφάλι τους η σπάθη των Οθωμανών και έχοντας απόλυτη ελευθερία επιλογής, διατήρησαν την ορθόδοξη πίστη τους σε αντίθεση με τους Τουρκαλβανούς και ταυτίστηκαν με τους Έλληνες. Σε μια εποχή που το να είσαι Έλληνας συνυφαινόταν με σκληρό τρόπο ζωής, με θάνατο, φτώχεια, καταπίεση, εξαθλίωση και ανίποτα δεινά. Δεν δελεάστηκαν καθόλου από τις φοροαπαλλαγές και τα αξιώματα που λάβαναν πάρα πολλοί Αλβανοί οι οποίοι ασπάστηκαν το Ισλάμ και δεν δίλιασαν μπροστά στον κίνδυνο αφανισμού τους. Ήταν Έλληνες με κάθε κόστος. Ταυτίστηκαν με μόνο μία πατρίδα και πολέμησαν μόνο για αυτήν, για την Ελλάδα. Και μάλιστα δεν πολέμησαν ως σύμμαχοι, αλλά ως Έλληνες. Το να επαναπροσεγγίζεις την ιστορία και να αποκαθιστάς την ιστορική αλήθεια είναι φυσικά κάτι θεμιτό και αναγκαίο μάλιστα. Το να την παραποιείς όμως με χονδροειδή μάλιστα ψέματα είναι φυσικά κόμπλεξ, ρε παιδιά. Κρατήστε μακριά όλους όσοι προσπαθούν να απαξιώσουν την ελληνική ιστορία και να σας ψέξουν για κάτι τόσο υγιές όπως το εθνικό σας συναίσθημα και η εθνική σας υπερηφάνεια που αποτελούν μερικούς από τους πιο ιερούς δεσμούς των ανθρώπινων κοινωνιών παγκοσμίως. Ποιο είναι λοιπόν το συμπέρασμα του βίντεο? Αποδείξαμε τη σύνδεση των Αρβανιτών με τους Έλληνες αντλώντας ακράδαντα στοιχεία από 3 κρίσιμους επιστημονικούς κλάδους: την ιστορία, την παλαιοανθρωπολογία και τη γενετική. Οι Αρβανίτες λοιπόν έχουν ελληνική καταγωγή πρώτον, επειδή σύμφωνα με την ιστορία και τη λαογραφία, οι ελληνικοί πληθυσμοί κυριαρχούσαν επί αιώνες στη σημερινή Νότια Αλβανία έως το Δυράχιο, την αρχαία δηλαδή Επίδαμνο, και αφομοίωσαν πολιτισμικά τους εκεί ντόπιους πληθυσμούς, ενώ ταυτόχρονα πολλοί Έλληνες της περιοχής από ανάγκη ντύνονταν και μιλούσαν αλβανικά είτε για χρηστικούς λόγους είτε για λόγους προστασίας από διώξεις όπως προναφέραμε. Δεύτερον, επειδή σύμφωνα με την παλαιοανθρωπολογία τα χαρακτηριστικά των Αρβανιτών είναι παρόμοια με των Ελλήνων και διαφέρουν σημαντικά από των Αλβανών. Και τρίτον, επειδή σύμφωνα με τη γενετική, η γενετική σύσταση Ελλήνων και Αλβανών διαφέρει. Δηλαδή, εφόσον οι Αρβανίτες προέρχονται από πληθυσμούς της Νότιας Αλβανίας, δηλαδή πληθυσμούς των Τόσκιδων, και οι Τόσκιδες με τη σειρά τους έχουν παρόμοια γενετική σύσταση με τους Έλληνες όπως αποδείξαμε, άρα αντίστοιχα και οι Αρβανίτες έχουν παρόμοια γενετική σύσταση με τους Έλληνες. Όπως λέμε και στα μαθηματικά, αν α ίσον β και β ίσον γ, τότε και α ίσον γ. Για το τέλος έχω κρατήσει μια ιστορία η οποία είναι πολύ ενδιαφέρουσα και έχει τη δική της αποδεικτική αξία. Αγαπητέ μη Κίτσο Τζαβέλα, το γράμμα σου έλαβα, τα γραφόμενά σου καλό σε κατάλαβα. Τζαβέλα, ήξε βρε ότι από τον καιρόν όπου έβαλα τον τουφέκι στον νόμον, στοχάζω με τον εαυτόν μου το όντι διαβασιλέα και τα ειδικά σου τα ελληνοκορομπλίσματα να τα υπήσει εκεί όπου σου περάνε. Οι δέοι σε μένα μένουν άκερα, ορφανέ. Ότι αν θέλεις να δείξεις το ελληνικό σου έρχεσαι εδώ και τότε θέλεις καταλάβει δυστυχισμένοι εκείνους όπου τρώγουν τα ψημένα κάστανα. Ωραία Κίτζο Τζαβέλα, το να μου λέγεις ότι η υψηλή σας πόρτα της Ρωσίας πολεμάει στα κάστρα της πόλεως και τον βασιλέα μας τον έχουν κλεισμένον εις το Ουτζικαλεσί, το γνωρίζω καημένα, ότι με αυτά σας γελούν οι Φράγκοι και σας στέλνουν εδώθε δια να σας σκοτώνομεν σαν τα σκυλιά και έχομεν ελπίδα εις τον Θεόν, όπου ο πολυχρονεμένος βασιλέας μας την υψηλή πόρτα της Ρωσίας σας θέλει την χαμηλώσει. Τζαβέλα, περισσότερα δεν σου γράφω και Θεόθεν υγείαν. Λέγεις ότι είναι τόπος ελληνικός. Ήξε βρε ότι εγώ όπου έχεις τόσο αίμα ως καθώς λέγεις, άλλον τόσο θέλεις χύσει και εσύ και τότε θα φας κράβαρα και λιδωρίκι.
Πλην μη στέλνεις και μαζώνεις καρβουναρέους, ότι αυτοί διακάρβουνα εξεύρουν και όχι διαντουφέκι. Πολλά λόγια δεν σου λέω, σύρε από εκεί όπου ήλθες ορφανέ. Ότι σας λυπούμε όπου εμείνατε 3 σουλιώτες και θα χαθείτε όλοι. Και δια τόπων ελληνικών όπου τον λέγεις εδώ, τόπος είμαι εγώ και νησαλά θέλεις με γνωρίσεις ο γλίγορα. Μωρέ Κίτσο, εγώ σε εξεύρω αρβανίτινο σαν εμένα. Εσύ πού στο διάβολον τα έμαθες αυτά τα ελληνικά και εγώ δεν εξεύρω. Τότε ο Κίτσος Ζαβέλας φρόντισε να του δείξει πολύ καλά το αν ήταν Έλληνας ή όχι. Στις 22 Οκτωβρίου οι πολιορκημένοι Αλβανοί της Λομποτινάς αποτυγχάνουν να σπάσουν τον ελληνικό πλοίο και αφήνουν στο πεδίο της μάχης εκατοντάδες νεκρούς. Από τους 800 διεσώθησαν μόνο οι 150, ενώ 80 πιάστηκαν εχμάλωτοι, ανάμεσα σε αυτούς και ο Αχμέντ Νεπερβίστα. Τι έκανε ο Τζαβέλας? Διέταξε τότε να σφραγίσουν σε όλους το μέτωπο με πυρωμένο σίδερο που έφερε επάνω του παράσταση του αναγεννόμενου Φίνικα, του πρώτου συμβόλου της Ελληνικής πολιτείας.